αυτή η ποδιά Ζαχύρ είναι δική σου. Σε βάζει στην ομάδα μου, εγώ σε θέλω μαζί. Έφαγα ένα νόστιμο πιάτο. Με λίγες ατέλειες. Θα τις διορθώσουμε παρέα και θα κάνουμε εξαιρετικά πράγματα. Ευχαριστώ πολύ. Νιώθω πολύ ευτυχισμένος. Είναι μια νίκη, όχι μιας χρονιάς, δύο χρονιάς. Είναι μια νίκη που την έψαχνα εδώ και 18-19 χρόνια. Δεν είναι λίγα. Κι όμως εγώ την πάλεψα, αλλά όμως κατάφερα να κάνω το όνειρό μου στην πραγματικότητα. Καταρχήν, να δώσω τα συγχαρητήριά μου σε όλους. Ευχαριστούμε, σεφ. Κάνετε ό,τι καλύτερο μπορούσατε. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Δέχομαι ότι το έκανες με αγάπη, γιατί έτσι έχεις μάθει να μαγειρεύεις. Έτσι. Η σούπα σου όμως τότε που είχα δοκιμάσει ήταν σε άλλο επίπεδο. Ήταν πάρα πολύ γνωστή. Σήμερα τεχνικά το έχασες λίγο. Επίσης μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια. Το ψάρι δεν ήθελε λιγότερο. Ήτανε σωστό. Αλλά νομίζω ότι τα τεχνικά σημεία που δεν μου άρεσαν σε τα εξήγησα. Άλκιστη. Ήρθα στον πάγκο σου και σε ρώτησα αν κάποια πράγματα θεωρείς ότι θα σου βγούνε ή όχι. Εσύ μου απάντησες με σιγουριά ότι θα βγούνε. Και έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτή είναι η δικιά σου. Και θέλω να τη φορέσεις τώρα. Φοράω ποδιά. Και από ποιον? Από τον άνθρωπο που στο ζεστό πιάτο μου έδωσε όχι. Ελπίζω να μου βγάλεις περήφανο, ε. Εννοείται. Η κριτική πάντα βγάζουν περήφανο τις άλλες. Ξέρω. Γι' αυτό ποντάρω σε σένα. Να είστε καλά. Νιώθω δικημένος και με τον εαυτό μου, γιατί μπορούσα καλύτερα. Σε ένα παιχνίδι παίζεις. Δεν είναι σίγουρο αν θα κερδίσεις, αν θα χάσεις. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι χάνεις μόνο εσύ. Όταν δεν σε διαλέγουνε, χάνουν και εκείνοι που δεν σε έχουν επιλέξει. Ζαχύρ, για φόρεσε για τη δική σου. Είμαι στην ομάδα του Λεωνίδα. Πιστεύω ότι θα πάμε πάρα πολύ μπροστά. Πάρα πολύ μπροστά, γιατί είμαι ένας πολύ δυναμικός άνθρωπος που δεν φοβάται ποτέ τα δύσκολα. Και γιατί πιστεύω ότι μετά τα δύσκολα έρχονται ευτυχία. Όλα καλά θα πάνε. Άξιζες, πέρασες. Έτσι. Έτσι. Μπράβο. Αν και αντίπαλοι, θα περάσουμε καλά. Είναι από τη χαρά μου τα δάκρυα. Πραγματικά. Πολύ ευτυχισμένη αυτή τη στιγμή. Πάρα πολύ ευτυχισμένος. Μπράβο, Ζαχύρ. Μπράβο. Μπράβο.